δέη φύτο, συρωμένης τότε μάλιστα της Ελλάδος, υπό εμφυλίων στάσεων και υπονόσου λιμόδους, επήλθεν ετήσεν, τον ενδελφής Θεόν λύσιν των κακών, και η προσταχθήν φασίν της Ελλάδος, της Πυθίας, ως αυτόν τε ύφητον δέη, και ηλίους των Ολυμπικών Αγώνων ανανεώσαστε. Ω γης, Ακρόπολην πάσης, πυλοποιίδα κλινή νέοντες, πρέσβης σταυρωτών πάντων και άριστα, φράζεστε εξεμέθεν χρησμών Θεού, ό,τι κεν είπω. Ζεύσιμην τελετής μήνυν έχειν διέχρισεν. Ούνεκα ατιμάζοντες Ολύμπια παστινάν ακτοζηνός, τον δίποθεν ημείς λείπετε και τελετήν. Ισχοσάμενος κατά θυμών, όρσε κακών λιμών, παρατής και λιμών, όν έστι πάυσε, ανορθώσοντας εορτήν, το πάλιν άφης. Μήτερ, ο Χρυσοστεφάνων αέθλων Ολυμπία, δέσποινα αληθείας, ο πίσας σεύδεντρον επί ελφαιό άλσος, των δεκόμων και στεφανοφορεί εντέξε, μέγα τι κλαίωσεϊ, ότι νήσον γέρας έσπετο γλάου. Αγωνιστική δε σώματος αρετή, σύγκυται εκ μεγέθους και ισχύος και τάχους. Καθεζόμενος αυτός εν μέση στις θεατές, βλέπεις αρετάς ανδρών και ευεξίας θαυμαστάς και εμπειρίας δεινάς και ισχύν άμαχων και τόλμων και φιλοτιμίαν και γνώμας αετήτους και σπουδήν άλεκτον υπέρ της νίκης. Κάλος δέτερον καθεκά στην ηλικία νεστήν. Νέουμεν κάλος το προς τους πόνους χρήσιμον έχειν το σώμα, τους τε προς δρόμων και προς βίαν. Ιδίνοντα, ιδίν προς απόλαυση, διό η πένταθλη κάλιστη, ότι προς βίαν και προς τάχος άμα πεθήκασιν. Ο υψίσυγος ο ουρανίδης, εν πολυχρήσο δε Ολύμπο. Ζηνή παρισταμένη, κρίνεις τέλος αθανάτιστε και θμητής αρετής. Ηγούμε των ενθάδε σύλλογων, αρχήν γεννήσιστε, της προσαλλήλους φιλίας. Χρόνιε πέ της Ρέας, το έδος του Ολύμπου νέμων, αέθλον τε κορυφήν, πόρον τε αλφιού, οι ανθείς αηδές, έφρον νίκην έτη Θεόπονγκο, αρίστο αθλητών ο πάσες, ο νικών δε λοιπόν αμφίβιωτον έχει μελιτό εσαν ευδίαν, αέθλον γένεκα. Έστι τίνην αγωνίας ξυμπάσης, τα μεν κουφατάφτα, στάδιον, δόλιχος, οπλίτε, διάβλος,
άλμα, ακόντιον. Τα βαρύτερα δε, παγκράτιον, πάλι, πίκτε, δίσκος. Πένταθλος δε, αμφίν συνειρμόστη, το παλέσε μεν χάρ και τη σκέψε βαρύς. Το δε ακοντήσε και πηδήσε και δραμήν κουφίσει. Και του πηλαίος άλμα, εστεφανού το ιδία και δίσκος ιδία, και το ακόντιον ήρκη εσνίγην κατά τους χρόνους, ούσι αργό έπλε. Τελαμών μεν κράτιστα εδίσκευε, λιγκές δε οικόντιζεν, έτρεχον δε και επίδεν εκ βορέου. Πηλές δε ταύτα μένειν δεύτερος, εκράτη δε απάντων την πάλη, οπότε ούν ηγονίζοντον λίμνο. Φασίνη άσονα, πηλή χαριζόμενον, συνάψε τα 5 και πηλαία την νίκη ούτως συλλέξεστε. Δεύτε φίλοι, και τούτον εγείρατε καλόν αγώνα. Την ταχύτητα των λεψηρών ποδών, δεικνύαση, τη έλυση και των μελών το αρισταλκές θένος. Ο βορέας της ευτροχάλου αέλης ταχύωνας φρίκεν. Αμφίτε γέι, ίχνη αντίπτων πόδεση, πάρος σκόνην αμφιχηθήνε. Οράτε τους δρομείς. Ο αλτήρ δε των πεντάθλων έβριμα εστί, έβριτε δε εις το άλμα. Η γάρ νόμη το πήδημα, χαλεπότερον ηγούμενη, τον εναγώνη προσεγείρουση, το αυλό των πηδόντα και προσελαφρύνουση το αλτήρι. Πομπός τε γάρ των χειρών ασφαλής εστί και το βήμα εδραίων τε και εύσημον, εστιν γην Άγιοι. Εκείνης γάρ των ηρών της κρατίστης, ον λάμπει δε σ' αφήσει αρετή, ότε χερσίνα κοντίζουσιν, περί ο πάσες, λαυκόν ανάδημα ελέας, οράτε τον ακοντιστήν.
υψηλόν έρψε, ισκοπών οικότιζεν εν ιέρη δίσκον αλήτη, και σόλος ερίζεις εν αέλες, εκβριαρής παλάμης πεφορημένος, είδε τενήν των δισκοβόλων. Εφέστασαν, αευλεύοντες εφέστασαν. Αμφότεροι δε άμα τυχηρών ακροτάφος φίξαντες. Εκυρτώσαν το βεβηρήν, μέσω δεκάρινων επιρρίδων το μετόπο, ακλινείς νεύοντες επιχθονός, οράτε τον αγώνα των Παλαιστών. Της νικικός Στεφανίτας αγώνας εξαίρετος ειν εν δες παρατάξεσιν η χώρα, περί αυτό εν τον βασιλέα τεταγμένους μάχεστε. Και το της νικηφόρης εις ελάβνουση των τυχών εφίεστε μέρος διελήν και καταβαλήν, τι αυτήν έχει διάνοια, ως ου μεγαπολιτυχών όφελος, άνδρας εχούσι, μάχεστε δυναμένους και νικάν. Των υψηλών αρετών και των στεφάνων, των άωτων γλυκίν των εν τη Ολυμπία. Δε αμφί αρετές, πόνος δαπάνητε μάρνατε, προσέρχον κινδύνο και καλυμμένο. Εύθε τυχόντες και τις πολίτες, σοφοί έδοξαν είναι. Σωτήρι ψινεφές Ζεύ, Ολυμπιόνικε, οικέτη σου έρχομαι. Ετήσον την δε πόλην, ευηνορίες κλητές δε δάλην. Δε, εάν της όρβοναρδη εξ αρκαίων κτήμαση και ευλογία να προστιθείς, μη ματεύσει Θεός γενέσθε.